Λοιπόν, σήμερα υποδεχτήκαμε ήδη τον πρόεδρο της Δημοκρατίας, είχαμε τη χαρά και υποδεχτήκαμε τον πρόεδρο της Δημοκρατίας και την κυρία Μπακογιάννη, συμμετέχοντας και εμείς λοιπόν στον εορτασμό, στην εορταστική ατμόσφαιρα που συνοδεύει το 41ο συνέδριο της Παγκριτικής Αμερικής. Όπως πολύ καλά γνωρίζετε, με την έναρξη του συνεδρίου το μεσημέρι στη Βασιλική του Αγίου Μάρκου και τη βράβευση του Προέδρου το απόγευμα στην Βασιλική του Αγίου Μάρκου πάλι, και κλείνουμε με το δείπνο που θα παραθέσει η Περιφέρεια προς τιμή του Προέδρου. Είμαστε ευτυχείς γιατί πρώτα απ' όλα η Παγκριτική είναι εδώ και κάνει το συνεδριό της. Δεύτερο και ίσως πολύ περισσότερο γιατί ο Πρόεδρος είναι για άλλη μια φορά μαζί μας. Και τρίτο γιατί μας δίνεται ευκαιρία να τιμήσουμε τους ανθρώπους της Παγκριτικής, οι οποίοι έχουν προσφέρει τόσα πολλά και εδώ και εκεί που βρίσκονται, και στην πρώτη τους πατρίδα και στη δεύτερη τους πατρίδα. Και ειλικρινά με χαροποιεί ιδιαίτερα ότι ανάμεσα σε αυτούς τους 600 τόσους ανθρώπους που έρχονται από την Αμερική, κρίτες της Αμερικής, βρίσκεται και ένα μεγάλο κομμάτι, νομίζω το 1/3, πάνω από 200 άτομα από νέους ανθρώπους, που είναι σίγουρα τρίτης γενιάς και ίσως δεν έχουν ξανάρθει στην Ελλάδα. Άρα λοιπόν νομίζω ότι εκεί είναι το μέλλον, εκεί εστιαζόμαστε και ελπίζουμε κρυφά μέσα μας η Κρήτη να αρέσει σε αυτούς τους ανθρώπους. Για τους μεγαλύτερους ξέρουμε ότι τους αρέσει γιατί έρχονται αρκετά συχνά. Παρά να σας πω ότι από σήμερα ξεκίνησε και η φιλοξενία των δημοσιογράφων των Αμερικανών που φέρνει η Παγκριτική συνεργασία με τον ΕΟΤ, και όπως λέω πάντα, ελπίζω η ανταπόκρισή τους να είναι αντάξει της φιλοξενίας. Χαίρετε κύριε Γενικέ, πώς είστε? Ο κύριος Παρασύρης, γενικός διευθυντής εδώ. Δεν πάω να σου μιλήσω καν τα πλάνα, Νίκο. Καλά, Καμοφύλλα φωλάει. μόνο με κόκαλα, όχι με ολόκληρα. Άμα φύγουν οι κάμερες, θέλετε να σας πω ένα απίστευτο αστυνομικό περιστατικό. Τώρα θα το πείτε, γιατί μετά τις κάμερες δηλαδή. Μα δεν μπορώ. Λοιπόν, μην πάτε το κεφαλικό της. Δεν το θα κάτσουμε. Λοιπόν, παιδιά, νομίζω ότι πήρατε κάθε γωνία της αιθούσης. Ακόμα δεν έχουμε πάρει όλες τις γωνίες. Περιμένεις. Ποιος είναι εδώ, λέει καλό. Παρακαλώ, καθίστε. Έχουμε βγάλει μεγάφωνο απ' έξω. Μη στεναχωρηθείτε. Για να εξηγόμαστε εγώ τι σας έδωλε, εγώ σήμερα. Επ' ευκαιρία του Συνεδρίου των Κριτών της Αμερικής, βρίσκομαι εδώ, όπως ξέρετε, για να κηρύξω την έναρξη εντός ολίγου. Είχα την ευκαιρία να συζητήσω με τους συναδέλφους βουλευτές και με τον Γενικό Γραμματέα της Περιφέρειας την πορεία των έργων στην Κρήτη, την κατάσταση η οποία επικρατεί εν μέσω μιας, όπως ξέρετε, πολύ μεγάλης και πολύ δύσκολης οικονομικής κρίσης. Πρέπει να πω ότι τα πρώτα μηνύματα τα οποία έχουμε είναι ότι οι φόβοι για κατάρρευση του τουρισμού δεν επιβεβαιώνονται. Υπάρχει αναμφισβήτητα μια μικρή μείωση, αλλά όχι αυτό το οποίο φοβόμασταν. Θα συνεχίσουμε την προσπάθεια συντονισμένα, έτσι ώστε πρώτον να τελειώσουν όλα τα έργα τα οποία είναι σε εξέλιξη, δεύτερον να στηρίξουμε τη μικρομεσαία επιχείρηση που είναι πάντα η ροχοκοκαλιά της οικονομίας, και τρίτον να βοηθήσουμε και τους αγρότες της Κρήτης, οι οποίοι αντιμετωπίζουν ειδικότερα θέματα. Έχω ξεκάθαρα τοποθετηθεί πάνω σε αυτό. Το διεθνές δίκαιο είναι η βάση των σχέσεων των χωρών. Αυτή η ενέργεια αφορά την περσινή παρουσία του νορβηγικού πλοίου στην περιοχή του Καστελορίζου, το οποίο αποχώρησε μετά από τις ενέργειες της ελληνικής κυβέρνησης. Είναι σαφές ότι βρισκόμαστε μπροστά σε μια τουρκική προκλητικότητα στο Αιγαίο. Η Ελλάδα με αυτοπεποίθηση, με ψυχραιμία και πάντοτε βασισμένη στο διεθνές δίκαιο αντιμετωπίζει με επιτυχία αυτή τη στάση. Θα επισκεφτείτε την Τουρκία? Έχω καταρχήν αποδεχθεί την πρόσκληση του κ. Νταβούτογλου, αλλά έχω ένα εξαιρετικά βεβαρημένο πρόγραμμα αυτόν τον καιρό. Δια της διπλωματικής οδού θα καθοριστούν οι ημερομηνίες. Τη Δευτέρα τα Σκόπια στο δικαστήριο της Χάγης. Παιδιά, δεν είναι Δευτέρα. Τα Σκόπια είναι στο δικαστήριο της Χάγης εδώ και πολύ καιρό και θα είναι για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα. Είναι μια δίκη η οποία θα πάρει χρόνο. Έχω ξαναπεί ότι η Ελλάδα έχει εξαιρετικά ισχυρά επιχειρήματα και τα προβάλλει. Πιστεύουμε ότι με τα επιχειρήματα αυτά θα αποδείξουμε ότι το πρόβλημα
είναι δυστυχώς στην αδιαλαξία την οποία έχουν επιδείξει τα Σκόπια μέχρι στιγμής και τα καλούμε και εδώ από το Ηράκλειο να προσαρμόσουν την πολιτική τους για το καλό του ίδιου του λαού τους και να προσέλθουν στις διαπραγματεύσεις με καλή πίστη για να βρούμε μια κοινά αποδεκτή ονομασία για το θέμα των Σκοπίων. Χίλια καλώς στο νησί μας, όσο κι αν είμαστε μακριά, σεβασμιότατε Αρχιεπίσκοπε Κρήτης και πρόεδρε της Ιεράς Επαρχιετικής Συνόδου, κύριε Ειρηναίε. Κύριοι βουλευτές, κύριε Νομάρχη Χανίων, κύριε Δήμαρχε Ηρακλείου και Δημοτική Σύμβουλη, κύριε Δήμαρχε Χανίων, κύριε Πρόεδρε της Πανελληνικής Ενώσης Αμερικής, αγαπητοί όλοι μας. Σας ευχαριστούμε για την παρησίμαντη παρουσία σας. Το 41ο συνέδριο συμπίπτει με τα 80 χρόνια της ιδρύσεως της Ενώσεως. Όταν μας βοηθήσει, διότι έχουμε μια άλλη αγάπη και λέμε ότι Θεέ μου τον κόσμο χάλασε να τον εκάμεις Κρήτη, να μην υπάρχει ξενιτιά σε τούτο τον πλανήτη. Ξεχωριστή ευαισθησία, απεριόριστη υποστήριξη και πάντα στο πλευρό μας βρέθηκε η νομάρχης Ηρακλείου, η κυρία Βαγγελιός Σιναράκη. Συνεργαστήκαμε στενά. Ταξίδεψε στην Αμερική σε μια κοινή προσπάθεια προβολής της Κρήτης. Η βοήθησε πολλές φορές την πολιτιστική μας προσπάθεια να κρατήσουμε αναλύωτους τους δεσμούς μας με την Κρήτη. Κυρία Νομάρχη, σας ευχαριστούμε και παρακαλώ προσέλθετε. Τι κάνετε, καλώς ήρθατε. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Γεια σας. Τι κάνετε, τι κάνετε. Είσαστε. Γεια σας. Τι κάνετε. Μπορεί κάποια στιγμή να έρθουμε. Τι κάνετε, καλώς ήρθατε. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά. Γεια σας, πολύ χαίρομαι. Είστε στο πλοίο? Όχι, στο πλοίο δεν θα είμαι. Άρα να είστε καλά. Ποιο φίλιο μου μπροστά? Ευχαριστώ πολύ που με καλέσατε. Να είστε καλά. Γεια σας. Σήμερα φιλοξενούμε εδώ στο Ηράκλειο τα ξενιτεμένα μας αδέρφια της Διασποράς, τους Κρήτες της Αμερικής. Για μας είναι πάρα πολύ μεγάλη χαρά. Είναι χαρά και τιμή. Έρχονται εδώ πιστοί στις ρίζες τους, περήφανοι για την Κρήτη τους, έρχονται πετυχημένοι, έρχονται άνθρωποι οι οποίοι έχουν προσφέρει και στη νέα τους πατρίδα, αλλά και στον ελληνισμό και βεβαίως στην Κρήτη. Εγώ με τις δύο μου ιδιότητες είμαι ιδιαίτερα ευτυχής και συγκινημένη. Και με την ιδιότητα της Ελληνίδος Υπουργού των Εξωτερικών της Ελλάδος, που με έχουν και με στηρίξει και βοηθήσει ποικιλοτρόπως όλα αυτά τα χρόνια, στηρίζοντας τα εθνικά μας θέματα, στηρίζοντας το Κυπριακό, στηρίζοντας τον αγώνα τον οποίο κάνουμε για τα Σκόπια, στηρίζοντας βεβαίως τις σχέσεις μας με την Τουρκία. Ταυτόχρονα και ως κριτικιά. Ως κριτικιά που τους βλέπω να προκόβουν. Τους βλέπω να είναι σημαντικά στελέχη στις τοπικές τους κοινωνίες. Και δεν θα ξεχάσω ποτέ όταν με τον Μανώλη τον Περιβασάκη, μετά από την τραγωδία που χτύπησε την Αμερική στις 11 του Σεπτέμβρη, όταν πήγα στη Νέα Υόρκη και ο υπεύθυνος, ο άνθρωπος ο οποίος είχε αναλάβει απέναντι σε όλους τη διαχείριση αυτής του μεγάλου προβλήματος, ήταν ένας κριτικός, ένας από εμάς. Ένας άνθρωπος που τίμησε και την Ελλάδα και την Κρήτη.